Γιατί κάποια ακίνητα στην ΚΟ πωλούνται σε λίγες εβδομάδες, ενώ άλλα μένουν απούλητα για μήνες? Με περισσότερα από 35 χρόνια εμπειρία στην αγορά της ΚΟ, γνωρίζουμε πώς να αναδείξουμε την πραγματική αξία του ακινήτου σας. J'ai servi mes rêves sur des tables vides, des promesses froides que personne ne suit. Chaque assiette garde